Omirion Kültür Merkezi'nden bir plaket size veriyorum. Άρα οι δύο ακτές του Αιγαίου έχουν και δύο αποδέκτες. Έχουμε και από τη Σμύρνη και από την Άγκυρα. Λοιπόν, κανείς δεν πρέπει απόψε να μείνει παραπονεμένος σε αυτή τη γιορτή της χαράς. Şimdi hem İzmir'de hem de Ankara'da gelenlerimiz var. Onun için hiç kimse şikayet Δεν ξεχνάμε, πάντα αφήνουμε τελευταίους αυτούς που κάνουν και πολλή δουλειά, τους μουσικούς μας. Her zaman en çok yapan işleri sona bırakıyoruz. Bunlar bizim müzisyenlerimiz. Και τους τραγουδιστές, τα ειδόνια μας που τα ακούσαμε και τα χαρίσαμε. Ve şarkıcılarımıza, bizim bülbüllerimize. Πίσω από κάθε καλλιτέχνη, πίσω από κάθε διοργάνωση, κρύβονται και mερικοί άλλοι άνθρωποι. Tabii ki her organizasyonun arkasında birçok insan var, birçok insan çok yoğun şekilde iş yapıyor. Είναι η τεχνική μας. Teknikçilerimiz. Bravo. Οι εργαζόμενοι στο Ομήριο εκεί βοήθησαν για αυτή την εκδήλωση. Και φυσικά η φίλη μας, η Μαρία, η οποία μας ήρθε από απέναντι και μας διοργάνωσε. Karşı tarafından geldik ve bize en son derece yardımcı oldu. Bravo Maria! Θα ήθελα να σας πω... Θα ήθελα να σας πω δύο λόγια χωρίς να σας κουράσω. Σήμερα πραγματικά ήταν μια πολύ όμορφη βραδιά. Πραγματικά είμαι πολύ συγκινημένη. Ξέρετε, ο περισσότερος κόσμος με γνωρίζει ως η Μαρία από τη Μυτιλήνη. Η αλήθεια όμως είναι ότι είμαι μισή Χιώτισσα, μισή Μυτιλήνια. Όταν ερχόμουν για διακοπές στη Χίο, δεν πίστευα ποτέ ότι μία μέρα μαζί με όλους εσάς θα περνούσαμε μια τόσο όμορφη βραδιά εδώ στο Ομήριο, το Πνευματικό Κέντρο. Είμαι πολύ συγκινημένη γι' αυτό και φυσικά πέρα από την προσπάθεια που κατέβαλαν τα παιδιά, γιατί τους διακρίνει το μεράκι τους και η προσπάθειά τους για όλο αυτό που κάνουν.